Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι που είμαστε σε διακοπές. Αυτό είναι το δωμάτιό μου και εδώ είναι το κρεβάτι μου, τηλεόραση, εδώ έχω μια ξαπλώστρα και εδώ είναι το μπάνιο μου. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να βγούμε έξω και να σας δείξω το νησί. Λοιπόν, ακριβώς... Τι? Μανώλη, δεν πειράζει, απλώς μην κρατάς άλλο την χάρτα. Οκ, παιδιά, ο Μανώλης απλώς έγινε κάτι. Τώρα θα σας δείξω το νησί, πάμε στην πισίνα. Λοιπόν, η πισίνα είναι ακριβώς εκεί. Ναι, είναι αυτή εδώ. Εδώ, ναι, έχει ξαπλώστρες και μπορούμε να βουτήξουμε. Πάμε κάτω από το νερό. Ωραία είναι κάτω από το νερό. Έχει έναν καταράκτη. Και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε νεροτσουλήθρες. Από εδώ ανεβαίνουμε. Ωραία. Πάμε εδώ πάνω. Την κόκκινη την είχαμε δοκιμάσει σε ένα μια άλλη φορά. Θα το δοκιμάσουμε τώρα τις πράσινες. Ουί! Αυτό ήταν το τέλειο. Wow, κολύμπαμε, κολύμπαμε. Ουί! Περιμένετε λίγο. Πάρε λίγο να μου πέσει το τάμπλετ μου. Ωραία. Θα συνεχίσουμε τώρα. Τώρα εμείς θα σας πάω να σας δείξω. Εδώ έχει πάρα πολλά ωραία φαγητά. Θα κάτσω εδώ και θα φάω. Αυτό το κέικ είναι νόσιμο. Για να δοκιμάσουμε αυτό εδώ. Όχι άσχημο. Φράουλα. Και δεν ξέρω τι είναι αυτή η γεύση, όμως μου άρεσε. Λοιπόν, από εδώ. Οκ, ο Μανώλης είναι στην πισίνα τώρα. Εδώ έχει άλλη μια μικρή πισινούλα. Και εκεί βλέπω μια γέφυρα πάνω στο βουνό. Να πάμε να την εξερευνήσουμε. Οκ, ας πάμε. Αν με αφήσει να ανεβώ. Οκ, ανεβήκαμε. Wow. Αυτό νομίζω είναι λίγο επικίνδυνο. Από εδώ ανεβαίνουμε και μπορούμε να περάσουμε να δούμε το νησί. Wow, αυτό το νησί είναι πολύ ωραίο. Πάμε εκεί. Τι είναι αυτό? Ωραία φίλε, δίπλα εδώ έχει ένα τεράστιο σπίτι. Οκ, μοιάζει με κούνια. Wow, αυτό είναι τέλειο. Πάμε στη θάλασσα, να κολυμπήσουμε, ναι. Κολύμπαμε, κολύμπαμε. Κάτσε, κάτι είδα νομίζω εδώ. Οκ, τώρα νομίζω είμαστε λίγο μακριά από το σπίτι μας. Βασικά είμαστε κοντά. Γεια Μανώλη. Λοιπόν, εγώ τώρα θα πάω πίσω. Τότε βγάλε την κάρτα σου Μανώλη. Θα σου δείξει.
Οκ, που είναι εμένα το σπίτι τώρα. Να το. Βλέπω το σπίτι μου, παιδιά. Οπότε ας πάμε και ας ξεκουραστούμε λίγο. Να το σπίτι μου. Λοιπόν, λέω τώρα να μπω μέσα. Ωραία. Ανοίγω πόρτα. Κλείνω πόρτα. Είμαστε μέσα. Εγώ λέω να σας πω για τα... Θέλω να σας πω για κάποια πράγματα. Οκ, σε λίγο καιρό θα δω πόσους subscribers έχω. Ελπίζω να έχετε κάνει όλοι σας εγγραφή. Και ας πω για κάποια πραγματάκια. Λοιπόν, θα σας πω πράγματα για το σπίτι μου. Τώρα ακριβώς είμαι στο δωμάτιό μου, στο κρεβάτι μου και ξεκουράζομαι. Δεν λέω στο ξαναδοχείο εδώ, λέω στην αληθινή ζωή ότι είμαι. Ναι, και εδώ, ναι, καλά τα περνάω. Έχω τον Πόκο δίπλα μου και μετά θα κάνω ένα βίντεο Minecraft, ok. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε ένα ντουζάκι. Ντουζάκι, κάνω ένα ντουζάκι. Ανέβηκα. Όχι, αυτό ήταν ένα ωραίο ντουζ. Πώς το κλείνω? Εδώ. Δεν ξέρω πώς το κλείνω αυτό, δεν πειράζει. Ας πλύνω λίγο τα χεράκια μου. Ωραία, πλένω. Είμαι έτοιμος. Οκ, ας πάμε εδώ και λέω να δούμε λίγη τηλεόραση. Τι λέει εκεί? Οκ, πάμε από εδώ. Ας βγούμε έξω και ας πάμε λίγο στην πισίνα τώρα που βραδιάζει. Πάμε σε μια άλλη πισίνα όμως αυτή τη φορά. Λέω αυτή τη φορά να πάμε από αυτή την πλευρά του νησιού για να δούμε τι έχει. Οκ. Ναι, αυτό το έχουμε δει όλοι. Wow, έχει μια ωραία πισίνα εδώ. Θα κλείσει μόνο του, Μανώλη, άστο. Οκ. Ωραία είναι. Έχει καμιά όμως άλλη πισίνα εδώ. Να μία. Ωραία. Τι είσαι εσύ? Περιμένετε λίγο, παιδιά. I don't know. Οκ. Δεν ξέρω τώρα. Ας κολυμπήσουμε λίγο σε αυτήν εδώ την πισίνα. Πισίνα. Καταράχτης, παιδιά. Παιδιά, βρήκα έναν καταράχτη. Δείτε τον. Είναι τέλειος. Δείτε τον από κοντά. Ωραία. Αυτός είναι τέλειος. Μου θυμίζει τώρα και τον καταράχτη στη Σαμοθράκη που είχα πάει διακοπές. Ήταν τέλεια τότε. Άμα θέλετε να πάτε κι εσείς, είναι ωραία. Πάρα πολύ ωραία έτσι στη Σαμοθράκη. Είχα και ένα ωραίο ξενοδοχείο που είχε πισίνα. Ήτανε πολύ τέλεια. Δούμε λίγο τη θάλασσα και να ξεκουραστούμε στο ωραίο μας νησί. Τι ωραία. Λέω τώρα να πάμε στο σπίτι μας λίγο να ξεκουραστούμε και θα έρθουμε αύριο το πρωί. Πάμε να κοιμηθούμε. Ο Μανώλης τώρα είναι ακόμα στις πισίνες. Εγώ λέω τώρα να πάω στο σπίτι μου, που νομίζω να μου περίμενε εδώ. Οκ, είναι από εδώ το σπίτι μου.
Είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά, αυτό το μέρος. Δείτε τα φυτά, τα ωραία σπίτια, τις πισίνες. Παιδιά, δείτε το. Δείτε το αυτό. Αυτό είναι τέλειο, παιδιά. Αυτό είναι αλήθεια τέλειο. Μ' άρεσε. Παιδιά, μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Ωραία. Πάμε σπίτι μας. Ας έρθουμε εδώ. Ανοίγουμε την πόρτα και την κλείνουμε. Θα κάτσω λίγο στο κρεβάτι μου. Φυσικά πρώτα θα κάνω ένα ντουζάκι. Τι ωραία. Μ' αρέσει αυτό το ντουζάκι, είναι τέλειο. Ωραία. Θα πλύνουμε λίγο τα χεράκια μας. Ωραία. Για να δούμε πώς είναι όταν ανάβουμε τα φώτα. Οκ, παιδιά, ο Μανώλης τώρα βγαίνει. Λέω τώρα λίγο να κλείσω και εγώ το βίντεο, όμως πριν το κάνω αυτό. Πάμε λίγο εδώ, να ξεκουραστούμε. Σε ωραία μας καρέκλα. Με θέα την απέραντη θάλασσα. Είναι τέλεια. Έχω και φοίνικες. Δεν έχω κάτσει ποτέ σε αυτό το κρεβάτι, οπότε λέω να κάτσω. Ορίστε κρεβάτι, θα κάτσω επάνω σου τώρα. Αυτό ήταν ωραίο. Και λέω τώρα να κλείσω λίγο το βίντεο. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like στο βίντεο. Γιατί προσπαθώ να φτιάξω τους 100, να φτάσω τους 100.000 subscribers. Τα λέμε την επόμενη φορά.